Καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκδήλωση του προγράμματος συνεχιζόμενης ιατρικής επιμόρφωσης του Ιατρικού Αθηνών. Το θέμα της σημερινής συνάντησης αφορά τις ουρογυναικολογικές παθήσεις. Όπως ξέρετε, ζούμε πια στην εποχή της συνεργασίας ειδικοτήτων στην ιατρική, στην επίλυση δύσκολων προβλημάτων, και οι συνεργασίες αυτές μερικές φορές επιβάλλονται από τη γεωγραφία, όπως είναι οι συνεργασίες μεταξύ κρατών. Ελλάδα-Τουρκία, είμαστε αναγκασμένοι να συνεργαστούμε. Καταδικασμένοι, υπάρχει ένα εξαιρετικό βιβλίο για τον ρόλο της γεωγραφίας στην παγκόσμια πολιτική και στην ιστορία. Κάτι αντίστοιχο θεωρώ ότι μπορεί να γραφτεί για τον συνεργασία ειδικοτήτων στην περίπτωση των ουρογυναικολογικών παθήσεων. Και αυτό γιατί η περιοχή, ιδίως η περιοχή εκεί της Ελλάσσονος Πιέλου, έχει πάμπολα όργανα, ιδίως στις γυναίκες, τα οποία εμφανίζουν παθήσεις που απαιτούν συχνά συνεργασίες ειδικοτήτων για να μπορέσουν αυτές οι παθήσεις να έχουν μια καλή εξέλιξη. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής γιατί έχουμε κοντά μας σήμερα εξαιρετικούς ομιλητές με μεγάλη εμπειρία στον τομέα αυτό και που θα μας μπορέσουν έτσι να μας καθοδηγήσουν σε αυτό τον λαβύρινθο για πολλούς που είναι οι ουρογυναικολογικές παθήσεις. Τον συντονισμό θα έχει ο γυναικολόγος κ. Ζαγρές, αλλά θα ξεκινήσουμε τη σημερινή παρουσίαση με το ρόλο του ουρολόγου που θα μας τον αναπτύξει ο κ. Χρήστος Κομνηνός. Είναι διευθυντής του Κέντρου Ρομποτικής και Προηγμένης Χειρουργικής Ουρολογίας και Ανδρολογίας στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών, και παρακαλώ τον κύριο Κομνηνό να λάβει το λόγο. Στη συνέχεια θα κουβεντιάσουμε για τον ρόλο που έχει η απεικόνηση στις διαγνώσεις και θα καταλήξουμε για τον κεντρικό ρόλο που θεωρώ ότι έχουν οι γυναικολόγοι σε αυτό το θέμα και θα μας το παρουσιάσει ο κ. Ζαγρές. Να παρακαλώ τον κύριο Κομνηνό να πάρει το λόγο. Ωραία. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τον καθηγητή κύριο Λιάβη για την ευγενική πρόσκληση να μιλήσω για το ρόλο του ουρολόγου στις ουρογυναικολογικές παθήσεις. Έχω ετοιμάσει έτσι μια ομιλία όσο πιο κατανοητή πιστεύω ότι μπορεί να είναι για τους θεατές, με λίγο περιορισμένους ιατρικούς όρους και όσο το λιγότερο βαρετή μπορεί να γίνει. Ελπίζω να το καταλάβετε και να σας ανταμείψω με αυτό που θα ακούσετε. Δεν έχω κάποια ιδιαίτερα συμφέροντα για το θέμα αυτό, παρά μόνο επειδή έχω κάνει φέλοψη ρομποτική χειρουργική με υποτροφία από την ίδια την εταιρεία και κάποιες αντιμετωπίσεις της νόσου γίνονται ρομποτικά, ίσως αυτό, αλλά όχι ότι έχω ένα ιδιαίτερο όφελος. Οι σημαντικότερες ουρογυναικολογικές παθήσεις είναι κυρίως δύο ειδών, η ακράτεια και η πρόπτωση. Η πρόπτωση των οργάνων του πιελικού εδάφους που αφορά κυρίως τη μήτρα, αφορά το ορθό και αφορά και την ουροδόχο κίστη. Θα ξεκινήσουμε λίγο από την ακράτεια. Τι είναι ακράτεια? Ακράτεια είναι η ακούσια αποβολή των ούρων, δηλαδή όταν μας κοινώς φεύγουν ούρα χωρίς να το θέλουν. Υπάρχουν διάφορα είδη ακράτειας, όπως είναι η επιτακτική ακράτεια, η ακράτεια στην προσπάθεια, η μεικτή ακράτεια, όπου η μεικτή ακράτεια είναι ο συνδυασμός της επιτακτικής και της ακράτειας προσπάθειας. Είναι η ακράτεια υπερπλήρωσης και η συνεχής ακράτεια. Μιλώντας επιδημιολογικά, όσον αφορά τις γυναίκες, περίπου το 50% των γυναικών έχουν ακράτεια προσπάθειας. Ένα 30% των γυναικών έχουν και ακράτεια προσπάθειας και επιτακτική ακράτεια, δηλαδή αυτό που λέμε μεικτή ακράτεια, και ένα 20% έχει επιτακτική ακράτεια. Γιατί είναι σημαντικό να ξέρουμε τι είδους ακράτεια έχουμε και να την έχουμε διαχωρίσει? Γιατί η αντιμετώπιση είναι διαφορετική. Έτσι λοιπόν, αλλιώς αντιμετωπίζεται η επιτακτική ακράτεια, στην οποία δίνουμε κυρίως φαρμακευτική αγωγή, και αλλιώς αντιμετωπίζεται η ακράτεια προσπαθίας, στην οποία κάνουμε κυρίως χειρουργική αντιμετώπιση. Η επιτακτική ακράτεια είναι όταν μας πιάνει μια ξαφνική επιθυμία να θέλουμε να ουρήσουμε και αυτό δεν μπορούμε να το αναστείλουμε, με αποτέλεσμα να έχουμε απώλεια ούρων. Υπάρχουν διάφορα αίτια, χωρίζονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες, τα κινητικού τύπου και τα αισθητικού τύπου.
Τα κινητικού τύπου είναι όταν ο μυς της ουροδοχοκύσης που λέγεται εξωστήρας κάνει μια υπερδραστηριότητα, η οποία μπορεί να είναι είτε ιδιοπαθής, είτε μπορεί να υποκρύπτει και μια νευρογενή δυσλειτουργία. Πολύ συχνά η σκλήνηση κατά πλάκας, ας πούμε, σε νέες γυναίκες μπορεί να εκδηλωθεί ως πρώτο σύμπτωμα με επιτακτική ακράτεια. Αισθητικού τύπου διαταραχές που προκαλούν επιτακτική ακράτεια είναι οι φλεγμονές, ουρολιμώξεις, πέτρες στην ουροδόχο κίστη, η διάμεση κυξίτιδα και ένα ιδιαίτερο καρκίνωμα της ουροδόχου κίστης που ονομάζεται καρκίνωμα in situ. Η ακράτεια προσπαθίας είναι η ακούσια απώλεια ούρων, η οποία συμβαίνει κατά την προσπάθεια. Δηλαδή ποτέ όταν βήχουμε, όταν φτερνιζόμαστε, όταν κάνουμε δουλειές, όταν κάνουμε γυμναστική, από το μιάρση, όταν είμαστε ξαπλωμένοι και πάμε να σηκωθούμε, όλα αυτά οδηγούν σε μια απότομη αύξηση ενδοκυλιακής πίεσης και τότε, επειδή ο συγκυκτηριακός μηχανισμός δεν λειτουργεί πάρα πολύ σωστά, εκδηλώνεται η ακράτεια προσπάθειας. Τα αίτια είναι η υπερκινητική ουρήθρα, συνήθως σε συνδυασμό με την ανεπάρκεια των μειών του πιελικού εδάφους. Υπάρχει μια θεωρία, η θεωρία της αιώρας, θα σας πω λίγο παρακάτω για να καταλάβετε. Και άλλο αίτιο είναι η ανεπάρκεια του συγκυκτηριακού μηχανισμού, συμβαίνει συνήθως μετά από τραυματισμούς, μετά από χειρουργικές επεμβάσεις. Το πιελικό έδαφος είναι ένα έδαφος πλούσιο σε μύες και πολλά στηρίγματα, τα οποία όλα αυτά ουσιαστικά περιβάλλουν την ουρήθρα και την αγκαλιάζουν και τη στηρίζουν, τη γυναικεία ουρήθρα. Και η ουρήθρα ουσιαστικά κάθεται πάνω σε μια αιώρα. Δηλαδή, όπως κάθεται ο άνθρωπος πάνω στην αιώρα, έτσι είναι η ουρήθρα. Αριστερά βλέπετε ένα πολύ ωραίο σχηματάκι, βέβαια είναι σε κάθε τομή, που βλέπουμε πώς η ουρήθρα κρέμεται πάνω στην αιώρα αυτή. Έχει βρεθεί λοιπόν ότι άμα αυτός ο μηχανισμός για κάποιους λόγους δεν λειτουργεί σωστά, τότε εκδηλώνεται ακράτεια προσπάθειας. Οπότε τι θα κάνουμε για να διερευνήσουμε την ακράτεια προσπάθειας, γενικά την ακράτεια, θα ρωτήσουμε το ιστορικό, το πρώτο, πολύ βασικό. Πολλές φορές, ακόμη και μόνο με τις ερωτήσεις, μπορούμε να καταλάβουμε αν κάποιος έχει επιτακτική ακράτεια, ακράτεια προσπάθειας ή κρύβεται και μεικτού τύπου ακράτεια. Αντικειμενική εξέταση, θα δούμε την ασθενή γυναικολογικά κυρίως, αλλά και στο υπόλοιπο σώμα. Εξετάσεις ούρων και τις τυπικές γενική και καλλιέργεια ούρων, αλλά και τις κυταρολογικές ούρων. Οι κυταρολογικές ούρων είναι εξειδικευμένες εξετάσεις, οι οποίες πολλές φορές μπορεί να μας δείξουν κακοήθη κύτταρα που μπορεί να υποκρύπτει ένα καρκίνωμα in situ από πίσω της ουροδόχου κίστης που να μας κάνει αυτή την ακράτεια. Το υπερηχογράφημα νεφρών ουροδόχου κίστεως και πριν και μετά την ούρηση. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε αν κάνει κατακράτηση ούρων η γυναίκα. Επίσης, το ημερολόγιο ούρησης, και αυτό είναι μια πολύ χρήσιμη εξέταση. Είναι πολύ απλή. Είναι ένα χαρτί που σημειώνει η γυναίκα τι υγρά προσλαμβάνει, πόσους όγκους ουρεί, αν είχε επιτακτικότητα στην ούρησή της. Κρατάει 3 ημέρες και από εκεί μπορούμε να πάρουμε πάρα πολλές πληροφορίες. Το τεστ πάνας το χωρίζουμε σε τεστ μιας ώρας που μετράμε το βάρος της πάνας για να δούμε αν έχει διαφυγή ούρων, ή 24 ώρων για λίγο πιο μεγάλη ακρίβεια. Υπάρχει το Q-tip τεστ, είναι ένα τεστ βαμβακοφόρου στηλαίου, όπου βάζουμε το στηλαίο μέσα στην ουρήθρα και βλέπουμε τη γωνίωσή της. Αν είναι πάνω από 30 μήνες, τότε θεωρούμε ότι υπάρχει υπερκινητικότητα στην ουρήθρα και γι' αυτό υπάρχει ακράτεια. Μπορεί να χρειαστεί και ιστεοσκόπηση, ειδικά αν υποψιαζόμαστε ότι υπάρχει καρκίνωμα in situ, και ενδεχομένως και πλήρης ουροδυναμικός έλεγχος που μπορούμε να δούμε παραπάνω πληροφορίες για την ακράτεια. Ο ρόλος λοιπόν του ουρολόγου σε αυτή την περίπτωση είναι να αναγνωρίσει ακριβώς το είδος της ακράτειας, γιατί όπως είπαμε και πριν, οι θεραπείες είναι διαφορετικές. Έτσι λοιπόν, μιλώντας για την επιτακτική ακράτεια, η θεραπεία είναι κυρίως συντηρητική. Αλλάζουμε λίγο τον τρόπο ζωής. Κατά προτεραιότητα μειώνουμε την πρόσληψη καφεΐνης, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Προχωράμε σε φαρμακευτική αγωγή. Τα φάρμακα που δίνουμε στην επιτακτική ακράτεια χωρίζονται σε 2 μεγάλες κατηγορίες, αντιχολινεργικά και στους β3 διεγέρτες. Αν αυτά αποτύχουν, έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε ενδοκιστικές εγχύσεις μυοχαλαρωτικών παραγόντων, όπου πάμε και βάζουμε το γνωστό Botox, το κάνουμε ενέσιμο. Ή επίσης μπορεί να κάνουμε ηλεκτροδιέγερση του οπίσιου πνημίου νεύρου. Και τέλος, αν όλα αποτύχουν, μπορούμε να δοκιμάσουμε και την ιερή νευροτροποποίηση. Κοιτώντας τα φάρμακα που δίνουμε για την ακράτεια, έχει βρεθεί κυρίως στα αντιχολινεργικά ότι δεν υπερτερεί κανένα έναντι του άλλου. Γι' αυτό δεν θα μπω και σε ιδιαίτερες λεπτομέρειες στην ανάπτυξή τους. Θα πω όμως τις κυριότερες παρενέργειες, οι οποίες είναι η ξηροστομία, η δυσκυλιότητα και οι γνωσιακές διαταραχές.
Και επειδή πολλές φορές αυτά ταλαιπωρούν τον ασθενή, ιδίως η ξηροστομία και η δυσκολιότητα, έχουμε μελέτες που δείχνουν ότι οι περισσότεροι ασθενείς στους 3 μήνες εγκαταλείπουν τις θεραπείες. Γι' αυτό λοιπόν έχει δημιουργηθεί ένα καινούριο φάρμακο, ένας β3 διεγέρτης, ο οποίος δεν δρά όπως αντιχολινεργικά, είναι το Mirabegron, το οποίο δρά και αυτό κατασταλτικά, όπως και τα αντιχολινεργικά, εμποδίζει δηλαδή την ουροδόχο κίστη να κάνει αυτόματες συσπάσεις, αλλά έχει το πλεονέκτημα ότι δεν έχουμε τις παρενέργειες των αντιχολινεργικών, όπως είναι η ξηροστομία και η δυσκολιότητα. Όσον αφορά τη θεραπεία της ακράτειας προσπαθίας, αυτή η ακράτεια συνήθως θεραπεύεται χειρουργικά. Πολλές φορές συστήνουμε σε κάποιον ασθενή, ειδικά αν υπέρβαρος, να χάσει βάρος. Έχει βρεθεί ότι αν μια γυναίκα χάσει το 10% του σωματικού βάρους της, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να βελτιώσει την ακράτεια της, ειδικά αν είναι ήπια, έως και αν εξαλείψει τελείως. Πολλές φορές συστήνουμε επίσης θεραπείες των μειών του πηλικού εδάφους. Είναι φυσικοθεραπείες που βοηθούν τους μυς να γίνουν πιο ισχυροί, λέγονται ασκήσεις Κέγγελ. Βέβαια, αυτές όσο κάνει κάποιος τις φυσικοθεραπείες και τις ασκήσεις το βελτιώνουν πολύ, αλλά όταν τις εγκαταλείψει, αυτόματα επανέρχεται η ακράτεια, αλλά δεν προσφέρουν μόνιμη λύση. Επίσης, χορηγούμε κάποιες φορές τρικυκλικά αντικαταθλιπτικά, τα οποία βελτιώνουν το συγκριακό μηχανισμό και τη λειτουργία του. Αλλά όπως είπα και πριν, το κυριότερο είναι η χειρουργική αντιμετώπιση, όπου εκεί πέρα πιο συχνά θα τοποθετήσουμε ταινίες ακράτειας ελεύθερης τάσης στο μέσο της ουρήθρας. Αυτές οι ταινίες χωρίζονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες, είναι το TOT και το TVT. Το TOT σημαίνει Trash Obturator Tape, ουσιαστικά είναι αυτό που βλέπετε αριστερά στην εικόνα. Η ταινία μπαίνει κάτω από την ουρήθρα και διαμέσου των θηροειδικών τρυμμάτων βγαίνει στην κοιλιά. Και αν δείτε το στήριγμα, μοιάζει πολύ με μια αιώρα. Δηλαδή αυτό που είπαμε πριν, ότι επειδή υπάρχει αυτή η θεωρία της αιώρας ότι χαλαρώνει, αυτό το πράγμα το έρχεται και το αντικαθιστά πια η ταινία ελεύθερης τάσης. Το TVT μπαίνει οπισθοειδικά με διαφορετικό τρόπο. Επίσης υπάρχουν και διογκωτικοί παράγοντες και η κολποανάρτηση. Συγκρίνοντας τώρα το TVT και το TOT της ταινίας ελεύθερης τάσης, και τα δύο έχουν παρόμοια αποτελεσματικότητα και έχουμε ανταποκρίσεις σχεδόν στο 98% των ασθενών που υποβάλλουν σε αυτή τη διαδικασία, που έχουν πλήρη εξάλειψη για πάνω από μια δεκαετία. Το πρόβλημα με το TVT είναι συνήθως ότι μπορεί να σου κάνει κατά την εισαγωγή bladder perforation, δηλαδή να κάνει μια διάτρηση στο τείχημα της ουροδόχου κίστης, ή επίσης συχνά οι ασθενείς παραπονιούνται για συμπτώματα κατά την ούρηση. Το TOT συνήθως, αν θα κάνει κάτι, θα κάνει πόνο στην πουμπονική χώρα, ο οποίος όμως δεν είναι ιδιαίτερα ενοχλητικός. Εδώ είναι ένα βίντεο λοιπόν που δείχνει πώς τοποθετούμε το TOT. Είναι η γυναίκα σε θέση λιθοδομής, στην γυναικολογική θέση ουσιαστικά, όπου εδώ πέρα πάμε στο πρόσιο τείχημα του κόλπου και κάνουμε ένα bulking του κόλπου χρησιμοποιώντας ανοροαδρεναλίνη, η οποία μας βοηθάει και να έχουμε και αιμόσταση ταυτόχρονα μέσω του αγκιόσπασμου. Παρασκευάζουμε την ουρήθρα στην οπίσθια μεριά της και φτάνουμε ουσιαστικά μέχρι το θηροειδές τρίμα στην παρασκευή αυτή. Και στη συνέχεια με αυτές παίρνουμε την ταινία και την τοποθετούμε ακριβώς κάτω από την ουρήθρα, με σκοπό να προσφέρουμε το στήριγμα που θέλουμε για την ουρήθρα. Είναι μια διαδικασία πολύ σύντομη, κρατάει περίπου 10-15 λεπτά. Κατά τη διάρκεια της επέμβασης κάνουμε και μια κιστεοσκόπηση, γιατί όπως είπαμε και πριν, καμιά φορά μπορεί να συμβεί διάτρηση της ουροδόχου κίστης. Βλέπετε την ταινία, είναι ελεύθερης τάσης, δεν έχει καθόλου πίεση για να μας δημιουργήσει προβλήματα από την ουρήθρα και στη συνέχεια απλά ράβουμε τον κόλπο. Και όπως είπα και πριν, η αποτελεσματικότητα αγγίζει σχεδόν το 98-99%. Τώρα, μιλώντας για την πρόπτωση, να πούμε δύο λόγια. Καταρχάς, τι είναι η πρόπτωση? Η πρόπτωση κόλπου ή μήτρας είναι όταν ο κόλπος ή η μήτρα μετακινούνται προς εξωτερικό περιβάλλον και φεύγουν από την ανατομική τους θέση. Συνήθως όταν γίνεται αυτό, επειδή όπως είπαμε τα όργανα της πιέλου στηρίζουν το ένα το άλλο,
μπορεί να ακολουθήσει αυτή την κάθοδο και η ουροδόχος κίστη. Γι' αυτό το λόγο αυτό λέγεται κίστεο κύλι. Ή ακόμη σωστότερα πλέον χρησιμοποιείται ένας όρος που λέγεται πρόπτωση πρόσθετου κολπικού διαμερίσματος, δηλαδή πέφτει και το πρόσθετο τείχομα του κόλπου και η ουροδόχος κίστη μαζί. Ή αν πέφτει ο πίσω τείχομα του κόλπου, τότε έχουμε πρόπτωση του πίσω κολπικού διαμερίσματος, όπου μαζί με την πρόπτωση ακολουθεί και το όρθο και κάνει τη λεγόμενη όρθοκύλη. Τα στηρίγματα στην πίελο είναι πάρα πολλά. Για την πρόπτωση έχουν ιδιαίτερη σημασία και τα οστά της πίελου, οι ενδοπιελικές περιτονίες, το πιελικό διάφραγμα, το ορογεννητικό διάφραγμα. Όλα παίζουν το ρόλο τους και οποτεδήποτε συμβεί κάποια διαταραχή σε αυτά, τότε εκδηλώνεται η πρόπτωση. Τα αίτια λοιπόν είναι η ηλικία, επειδή το πιελικό έδαφος με την αύξηση της ηλικίας χάνει την ισχύ του, η εγκυμοσύνη, η παχυσαρκία, η δυσκολιότητα, χρόνια αναπνευστικά προβλήματα και η έντονη άσκηση. Θα δείτε παραπάνω εικόνες με πρόπτωση με τον κύριο Μιχαηλίδη, επομένως δεν θα δώσω κάτι ιδιαίτερο σε αυτό. Να πούμε πώς ταξινομούμε την βαρύτητα της πρόπτωσης. Υπάρχει ένα σύστημα που λέγεται Pelvic Organ Prolapse Quantification. Ταξινομεί την πρόπτωση σε 4 βαθμούς βαρύτητας. Ως όριο παίρνει το παρθενικό ημένα ή ουσιαστικά την είσοδο του κόλπου. Αν λοιπόν ο κόλπος και ο τράχυλος της μήτρας είναι προς τα μέσα και πάνω από 1 εκατοστό από το παρθενικό εμένα, τότε θεωρούμε ότι είναι πρόπτωση πρώτου βαθμού. Αν είναι λιγότερο από 1 εκατοστό προς τα μέσα ή πάλι λιγότερο από 1 εκατοστό και προς τα έξω από το παρθενικό εμένα, τότε την ονομάζουμε ως πρόπτωση δευτέρου βαθμού. Αν είναι πάνω από 1 εκατοστό η πρόπτωση έξω από το παρθενικό εμένα, τότε είναι πρόπτωση τρίτου βαθμού. Και όταν έχουμε πια πλήρη εξτροφή του κόλπου και του τραχύλου της μήτρας, ονομάζεται πρόπτωση τέταρτου βαθμού. Μερικές εικόνες για να καταλάβετε. Αριστερά είναι μια πρόπτωση πρώτου βαθμού, που είναι μέσα από την είσοδο του κόλπου πάνω από 1 εκατοστό. Η πρόπτωση δεύτερου βαθμού είναι σχεδόν στην είσοδο του κόλπου ή και λίγο έξω, αλλά λιγότερο από 1 εκατοστό. Και αυτή είναι μια πρόπτωση τρίτου βαθμού, που ουσιαστικά έχει έρθει το όργανο σχεδόν αρκετά έξω από τον κόλπο. Συνήθως η κλινική εκδήλωση αυτών των γυναικών είναι ασυμπτωματική. Μάλιστα, έχει τύχει πολλές φορές να έρθουν γυναίκες με πρόπτωση τετάρτου βαθμού, δηλαδή όλη η μήτρα να είναι έξω και να μην διαμαρτύρονται καθόλου. Μάλιστα, τις ανατάσσουν και μόνες τους καμιά φορά. Κάποιες φορές όμως μπορεί να εκδηλωθεί είτε με ακράτεια ούρων είτε με ακράτεια κοπράνων. Επίσης με δυσκολία στην ούρηση. Διαμαρτύρονται κάποιες φορές ότι δυσκολεύονται να πάνε και να ουρήσουν στην τουαλέτα, ή συχνορία. Συχνά έχουμε υποτροπές ουρολιμόξεων, δυσκολιότητα, δυσπαρεύνοια. Δυσπαρεύνοια θα στα πει, είναι η επώδυνη σεξουαλική επαφή και πολλές φορές αναφέρουν και σεξουαλικές δυσλειτουργίες. Είναι σημαντικό να αντιληφθούμε την πρόπτωση και είναι και σημαντικό να καταλάβουμε ότι περίπου το 30% των γυναικών, αν μπουν σε έναν ουροδυναμικό έλεγχο πριν διορθώσουν την πρόπτωσή τους, ακόμη και ασυμπτωματικές να είναι, μπορεί να έχουν ακράτεια προσπάθειας. Γι' αυτό το λόγο, όταν διορθώνουμε την πρόπτωση και κυρίως η διόρθωση γίνεται χειρουργικά, θα πρέπει να ενημερώνουμε τις γυναίκες ότι μπορεί μετά το χειρουργείο να εκδηλώσουν ακράτεια, την οποία εμείς δεν την είχαμε καταλάβει πριν. Και πολλές φορές, αν την έχουμε καταλάβει, μπαίνει το ερώτημα: θα κάνουμε ένα χειρουργείο, θα διορθώσουμε μόνο την πρόπτωση, θα διορθώσουμε και την ακράτεια, θα βάλουμε δηλαδή και ταινία, μπορούμε να τα κάνουμε σε 1 χρόνο και τα 2 μαζί? Μπορεί να γίνει, αλλά αυτό είναι μελετημένο και δείχνει ότι υπάρχει μεγαλύτερο ρίσκο να έχουμε παρενέργειες από ανεπιθύμητες ενέργειες από αυτές τις διαδικασίες. Γι' αυτό ίσως είναι προτιμότερο να γίνει σε δεύτερο χρόνο η διόρθωση της ακράτειας. Η θεραπεία της πρόπτωσης είναι γενικά χειρουργική. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να συστήσουμε και μη χειρουργικές θεραπείες. Κυριότερα χρησιμοποιούμε τα γνωστά πεσό. Είναι κάτι δαχτυλίδια τα οποία τα βάζει ο γυναικολόγος στον κόλπο, ούτως ώστε να στηρίζουν τα πιελικά όργανα και να μην βγαίνουν προς τα έξω. Βέβαια αυτά δεν προσφέρουν μόνιμη λύση και χρειάζονται τακτική αλλαγή. Κάποιες φορές δίνουμε τοπικά ιστρογόνα και επίσης συστήνουμε και να κάνουμε εκγύμναση των μειών του πιελικού εδάφους. Όμως η κυριότερη θεραπεία στην πρόπτωση είναι η χειρουργική, όπου υπάρχουν διάφορες
τρόποι, διάφορες τεχνικές, είτε η κολπογραφή, είτε η κολποανάρτηση. Αυτά συνήθως είναι διαδικασία των γυναικολόγων. Αυτοί πραγματοποιούν αυτές τις χειρουργικές τεχνικές. Εμείς ουρολογικά συνήθως κάνουμε την ιεροκολποπηξία, την οποία την κάνουμε μάλιστα ρομποτικά τις περισσότερες φορές, όπου θα σας δείξω λίγο παρακάτω τι είναι. Ουσιαστικά τι κάνουμε? Πάμε και βάζουμε ένα πλέγμα, όπως κάνουμε και στις σκύλες. Στη μία άκρη του πλέγματος την καθυλώνουμε στο ιερό οστό και την άλλη άκρη του πλέγματος την καθυλώνουμε στην ιστεομετρική πτυχή, όπου κρατάει πια το όργανο στη θέση του με αποτέλεσμα να μην προπίπτει. Σημαντικό σε αυτό είναι η χρήση της ρομποτικής τεχνολογίας, γιατί πλέον πραγματοποιούμε αυτές τις επεμβάσεις με πολύ ελάχιστο πόνο, καθώς όλα αυτά γίνονται από τρυπούλες, υπάρχει ταχεία ανάρρωση, άμεση κινητοποίηση, δηλαδή έχουμε πολύ μεγάλα ωφέλη συγκριτικά με την ανοιχτή χειρουργική, που θυμάμαι όταν κάναμε ανοιχτά τις προπτώσεις, επειδή έπρεπε να πάμε να καθυλώσουμε πάνω στο ιερό οστό, κινητοποιούσαμε όλη την κοιλιά, το οποίο ήταν πραγματικά βάρβαρο χειρουργείο. Ενώ τώρα γίνεται πια μέσα από τρυπούλες. Και εδώ σας έχω ένα βιντεάκι, έτσι να δείτε 2 λεπτά τι ακριβώς πώς το κάνουμε. Πάμε ουσιαστικά, όπως είπαμε, στο κόκκιγα και στο ιερό οστό. Ανοίγουμε το πίσω περιτόνιο μέχρι να φτάσουμε στο έδαφος του ιερού για να δημιουργήσουμε θέση ούτως ώστε να πάει να καθυλωθεί το πλέγμα. Στη συνέχεια ανοίγουμε την ιερομετρική πτυχή. Το σύνδεσμο είναι ο σύνδεσμος που ενώνει το ιερό με τη μήτρα. Θα το δείτε τώρα, θα την ακολουθήσουμε. Αυτή είναι η ιερομετρική πτυχή. Ουσιαστικά την ανοίγουμε γιατί μέσα εκεί θα ενταφιάσουμε το πλέγμα, ώστε να μην είναι εκτεθειμένο στην περιτονιακή κοιλότητα. Στη συνέχεια, αυτό που βλέπετε η βάλβα κάτω μας δείχνει το πρόσιο τείχομα του κόλπου και πάμε στο χώρο ανάμεσα στην ουροδόχο κήση και στο πρόσιο τείχομα του κόλπου, στην κήσιο-μητρική πτυχή και την παρασκευάζουμε. Και μετά θα έρθει το πλέγμα, όταν φτάσουμε πια σε ένα επιθυμητό έδαφος, κυρίως φτάνουμε στο ύψος του αφίνα της ουροδόχου κίστης, όπου εκεί πέρα πάμε και τοποθετούμε το πλέγμα για να μας συγκρατήσει στη μια μεριά του τα όργανα, ώστε να μην έχουμε πρόπτωση. Και την άλλη άκρη πια θα πάμε να την καθυλώσουμε μετά στο ιερό οστό. Βλέπετε εδώ πέρα. Έτσι λοιπόν ασκούμε μια τάση στα πυλικά και τα διατηρούμε στη θέση του. Και όλο αυτό το ενταφιάζουμε στη συνέχεια μέσα στην ιερομετρική πτυχή, ώστε να μην φαίνεται τίποτα και να μην δημιουργεί κανένα πρόβλημα στα κοιλιακά όργανα. Βλέπετε, είναι πλήρως κρυμμένο.
Λοιπόν, έχεις κάποιες ερωτήσεις και σαν μηνύματα πιο πολύ για τους φοιτητές, γιατί είναι σημαντικό να ξεχωρίσουμε τα είδη ακράτειας. Είναι σημαντικό γιατί, όπως είπαμε πριν, έχει και διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης. Άλλο η επιτακτική ακράτεια, άλλο η ακράτεια προσπάθειας. Σημαντικό, έρχεται μια νέα ασθενής που ξαφνικά παραπονιέται ότι έχει επιτακτική ακράτεια. Τι πρέπει να σκεφτούμε? Πρέπει οπωσδήποτε να αποκλείσουμε τις σκληρές κατά πλάκας. Είναι το συνηθέστερο που βλέπουμε. Ποιος ο κυριότερος τρόπος αντιμετώπισης ακράτειας προσπάθειας, όπως είπαμε, είναι η χειρουργική. Βάζουμε τις ταινίες ελεύθερης τάσης. Ποιες οι κυριότερες παρενέργειες των αντικολινερικών φαρμάκων? Ξηροστομία, δυσκυλιότητα, γνωσιακές διαταραχές. Και ποια ενημέρωση πρέπει να λάβει ένας ασθενής που πρόκειται να χειρουργηθεί για πρόπτωση του πρόσθετου κολπικού διαμερίσματος? Ότι μπορεί μετά το χειρουργείο να εμφανίσει ακράτεια, αλλά δεν φταίει το χειρουργείο, απλά η ακράτεια προϋπήρχε και εκδηλώθηκε. Αυτά. Σας ευχαριστώ. Ποιος κομινός θα πρέπει να πάει στο χειρουργείο? Παρακαλώ να κάνουμε ερωτήσεις τώρα για το θέμα αυτό του ρόλου του ουρολόγου. Το ονοματάκι σας αν θέλετε για να... Πλέγμα ήταν. Είναι πλέγμα, δεν είναι σύρμα. Το οποίο το ράβουμε στη μία άκρη του, στην κιστεομετρική πτυχή, ουσιαστικά στο χώρο ανάμεσα στην οδόχο κίστη και στον κόλπο. Και την άλλη άκρη την τραβάμε και την καθλούμε πάνω στο ιερόστο. Άρα αυτό το κρατάει στη θέση με μια τάση και δεν πέφτουν προς τα έξω τα όργανα. Επέμενε πολύ στο ότι θα πρέπει να καλυφθεί αυτό το πλέγμα, να μην είναι ελεύθερο με τα όργανα της κοιλιάς. Υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος, σας προξενεί εντύπωση αυτό? Τι θα συμβεί αν υπάρχει ένα ξένο σώμα και με τίποτα κυκλοφορούν και μερικές έλικες? Η λέξη απόρριψη είναι κάτι που αφορά περισσότερο τις μεταμοσχεύσεις. Δεν θα το χρησιμοποιούσα. Θα ήθελα να μας πείτε. Φοβόμαστε πολύ. Δεν θέλουμε ένα ξένο σώμα αφενός, υποτάσσει αφετέρου και ισχυρός, γιατί είναι ισχυρό σώμα το πλέγμα, να υπάρχει ελεύθερα μες στην περιτονιακή κοιλότητα. Γιατί, όπως είπε ο κ. καθηγητής, υπάρχει το λεπτό έντερο, κυρίως που κινείται δεξιά-αριστερά παντού. Άρα λοιπόν υπάρχει κίνδυνος να διαβρωθεί, υπάρχει κίνδυνος να γίνουν λοιμώξεις, υπάρχει κίνδυνος να γίνουν συρρήγγια. Όλα αυτά δεν τα θέλουμε. Άρα προσπαθούμε πάντα να το καλύπτουμε. Εγώ να ρωτήσω, επειδή ακριβώς είναι περιοχή που συνυπάρχουν ή εμπλέκονται όργανα περίπου διαφορετικών ειδικοτήτων. Ποιος θα εκτελεί αυτό? Γιατί όταν κουβεντιάζουμε στη χορήγηση φαρμάκων, εντάξει, το φάρμακο είναι ένα. Την χειρουργική επέμβαση, αν υπάρχει κάτι που να συνδυάζει συγχρόνως γυναικολογικό και ουρολογικό πρόβλημα, ποιος θεωρείται ότι πρέπει να... Ναι, μεγάλη συζήτηση. Είναι επικαλυπτόμενη η αντιμετώπιση. Δηλαδή, ταινίες ελεύθερης τάσης, ας πούμε, για την ακράτεια βάζουμε και οι ουρολόγοι, βάζουν και οι γυναικολόγοι. Προπτώσεις κάνουμε και οι ουρολόγοι, κάνουν και οι γυναικολόγοι. Απλά οι γυναικολόγοι συνήθως πάνε κολπικά και τα αντιμετωπίζουν όλα αυτά, ενώ εμείς πάμε διακυλιακά και τα αντιμετωπίζουμε όλα αυτά. Γενικά κάθε τι έχει υπέρ και κατά. Αυτό λένε όμως και οι μελέτες, δεν το λέω μόνο εγώ. Λέει και τα guidelines αυτό που λέμε. Ουσιαστικά το πώς θα αντιμετωπίσουμε την ασθενή που έχει είτε ακράτεια ή πρόπτωση και με ποιο χειρουργικό τρόπο εξαρτάται καθαρά από την εμπειρία του χειρουργού και τις δυνατότητές του. Δηλαδή, εγώ ας πούμε δεν θα πήγαινα να κάνω μια κολπογραφή, δεν θα κάνω μια κολποανάρτηση γιατί δεν τη γνωρίζω. Θα έκανα μια ιεροκολποπηξία, η οποία έχει εξαιρετικά αποτελέσματα. Απ' την άλλη, τώρα μπορεί να μας πει ο κ. Νταγκράς εδώ ότι και η κολποανάρτηση έχει εξαιρετικά αποτελέσματα στην πρόπτωση. Οι μελέτες βασίζονται πάλι και λένε ξεκάθαρα ότι τι μπορείς να κάνεις. Αυτό μπορείς να κάνεις, αυτό κάνει και θα πάει καλά. Στην περίπτωση που υπάρχει διαμοξυδιακή του πλέγματος, πρέπει να φύγει, είναι εύκολο.
Πάντα δεν συμβαίνει συχνά, αρκεί να το έχεις, να έχεις στηρίσει όλες τις συνθήκες και να το έχεις καλύψει καλά με το περιττό. Γιατί αν θα συμβεί, ο κυριότερος λόγος είναι γιατί δεν καλύπτει και καλά με το περιττό. Αν συμβεί όμως, πάντα δοκιμάζουμε αντιβιωτικό σχήμα, ισχυρό, για λίγο διάστημα και αν δούμε ότι δεν ανταποκρίνεται, πρέπει να βγει μετά. Δεν είναι δύσκολο. Έχω καμία φορά αυτά τα φάρμακα που δίνεται για την υποκριτικότητα, πόσο συχνά μπορούν να προκαλέσουν πολιτική μαρμαριγή? Τα αντιχολινεργικά δεν κάνουν ιδιαίτερα συχνά κολπική μαρμαριγή. Η πιθανότητα είναι 1%. Δεν έχω εξαιρετικά σπάνια θα έρθει ένας ασθενής και θα πει αυτό. Αυτό που προκαλούν τα αντιχολινεργικά είναι η ξυλοστομία, η συχνότερη διαταραχή, είναι η δυσκολιότητα. Ταλαιπωρείται πολύ από αυτό το πράγμα. Και ένα πολύ σημαντικό είναι οι γνωσιακές διαταραχές. Γι' αυτό αντιχολινεργικά, ειδικά σε ηλικίες πάνω από 75 έτη, εγώ προσωπικά τα δίνω πάρα πολύ προσεκτικά και συζητώντας πολύ και με το περιβάλλον. Ότι αν το δώσουμε υπάρχει κίνδυνος αύριο να μην θυμάται ποια είναι, ποιος είστε, διαταραχές μνήμης, τα πάντα. Όχι. Είναι διαφορετικό. Πολλές φορές, είναι πολύ σημαντικό αυτό για εσάς, παιδιά, να το μάθετε. Πολλές φορές έρχεται ένα κορίτσι νέο, 20-30 ετών και σου λέει έχω την ταξινόμηση και καταλαβαίνεις ότι έχει μια επιτακτική ακράτεια. Το πρώτο που πρέπει να σκεφτείς σε αυτές τις ηλικίες, αν υπάρχει κάποια ουρολίμωξη που το προκαλεί, είναι μήπως κρύβεται σκλήνηση κατά πλάκας από πίσω. Η σκλήνηση κάνει μια υπερλειτουργικότητα νευρικής αιτιολογίας στην ευρωμυϊκή σύναψη της ουροδόχου κύσης και σου προκαλεί επιτακτικότητα και ακράτεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχουμε πάει λίγο ανάποδα όσον αφορά τη σειρά των ομιλητών. Καμιά φορά οι ανάγκες του χειρουργείου αναγκάζουν μεταβολές στα προγράμματα. Θα ξανάρθουμε τώρα στην ομαλή διαδοχή των ομιλιών, που αρχίζει πάντα βέβαια από το διαγνωστικό κομμάτι, και είναι μεγάλη χαρά να έχουμε μαζί μας τον Γιώργο τον Μιχαηλίδη, ο οποίος είναι επιμελητής του τμήματος απεικονίσεων μαγνητικής και αξονικής τομογραφίας του Ιατρικού Αθηνών, το οποίο για όλους τους λόγους, τόσο από πλευράς τεχνολογίας όσο και από πλευράς προσωπικού, είναι πραγματικά στην πρώτη γραμμή. Ο κ. Μιχαηλίδης λοιπόν θα μας μιλήσει για τη διαγνωστική προσέγγιση των παθήσεων του πιελικού εδάφους. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον κύριο καθηγητή, τον κύριο Λιάπη, και την Οργανωτική Επιτροπή που μας δίνει για άλλη μια χρονιά την ευκαιρία να παρουσιάσουμε την εμπειρία μας σαν τμήμα σε διάφορες ιατρικές καταστάσεις. Φέτος θα μιλήσουμε για την διαγνωστική προσέγγιση και τη μετώπιση των παθήσεων του πιελικού εδάφους. Αρχές Φεβρουαρίου υπάρχει και μια παραπλήσια ομιλία, οπότε σήμερα θα επικεντρωθούμε πιο πολύ στο κομμάτι το ουρογυναικολογικό και στην επόμενη ομιλία θα είμαστε πιο πολύ στο κομμάτι του ορθού. Λοιπόν, τώρα ήδη έχουν υποθεί κάποια πράγματα, απλά στο πολύ γρήγορα. Είναι μια παθολογία που είναι πάρα πολύ συχνή, αν και πολλές φορές μπορεί να το αγνοούμε αυτό, ότι επηρεάζει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό γυναικών, περίπου 1 στις 4 γυναίκες στη ΣΥΠΑ. Οπότε, αν το πάμε στο γενικό σύνολο του πληθυσμού στη γη, μιλάμε για πάνω από δισεκατομμύριο ατόμων που επηρεάζονται από αυτές τις καταστάσεις. 1 στις 9 γυναίκες θα υποβληθεί σε επέμβαση σε κάποια φάση της ζωής της για αυτό το λόγο, για τέτοια προβλήματα. Και η επίπτωση της παθολογίας αναμένεται να αυξηθεί με την πάροδο του χρόνου, καθώς αυξάνεται το προσδόκιμο ζωής. Λοιπόν, τα συμπτώματα ήδη τα έχουμε πει, οπότε να μην χάσουμε χρόνο με αυτό, έχουν ήδη υποθεί. Τα αίτια επίσης έχουν υψηλυποθεί. Είναι μια πολυποριακή κατάσταση, η οποία επηρεάζει περισσότερες γυναίκες λόγω της εγκυμοσύνης, και ένας από τους παράγοντες που επηρεάζουν στο κομμάτι εγκυμοσύνη είναι και το κετός, ο φυσιολογικός τοκετός, που μπορεί να προκαλέσει κακώσεις σε μυϊκές ομάδες της περιοχής, σε δέσμους. Το γυναικείο φύλλο επηρεάζεται επίσης λόγω ορμονολογικών στοιχείων και κυρίως μετά την εμεινόπαυση.
Άλλοι παράγοντες είναι προηγούμενη χειρουργία στην περιοχή για άλλους λόγους που μπορούν να έχουν προκαλέσει ανατομικές βλάβες και παθολογίες του ειδικού νεύρου που επηρεάζει το νεύρος των οργάνων και της περιοχής. Λοιπόν, τώρα, έχουμε πει τα αρχικά. Για τη διαγνωστική προσέγγιση, καταρχήν, το πρώτο είναι η ασθενής συνήθως θα πάει στον κλινικό γιατρό, οπότε αυτός θα έχει το αρχικό πρόσταγμα της διάγνωσης, τόσο κλινικά όσο και με διάφορες διαγνωστικές εξετάσεις που έχουν υποθεί ήδη από τον προηγούμενο μιλητή. Τώρα, αυτές οι εξετάσεις μας δίνουν μεγάλο αριθμό πληροφοριών που είναι πολύ χρήσιμες για την αντιμετώπιση της παθολογίας. Εν τούτης, δεν μας παρέχουν την πλήρη εικόνα της περιοχής, όπως δεν μπορούμε, για παράδειγμα, να δούμε αν υπάρχουν κακώσεις σε μυϊκές ομάδες, περιτονίες ή σε άλλα όργανα της περιοχής που δεν το εκτιμήσουμε κλινικά και με τις εξετάσεις που υπόθηκαν. Η περιτονιοκύλη είναι επίσης μια κατάσταση η οποία είναι πολύ σημαντική και είναι χειρουργική κατάσταση, η οποία επίσης δεν μπορεί να διαγνωστεί με τις προηγούμενες μεθόδους. Οπότε πάμε τώρα στην απεικονιστική προσέγγιση, πώς μπορούμε εμείς να προσφέρουμε σε αυτό και να αναδείξουμε και επιπλέον προβλήματα της περιοχής που δεν έχουν διαγνωστεί με τις προηγούμενες εξετάσεις. Ο παλαιότερος έλεγχος στηρίζονταν στο αφοδευογράφημα υπό ακτινοσκόπηση, όπου αυτό τι ήταν, πήγαινε η ασθενής στο ακτινολογικό, αυτό είναι στο κλασικό ακτινολογικό, βάζουμε σκιαγραφικό στο ορθό, στον κόλπο, στην ουροδόχο κίστη και στο λεπτό έντερο, για να μπορέσουμε να έχουμε μια σωστή απεικόνιση της περιοχής και να μπορούμε να τα δούμε αυτά τα όργανα κατά την ακτινοσκόπηση. Και ουσιαστικά βάζουμε τον ασθενή να αφοδεύσει σε καθιστή θέση, που είναι φυσιολογική, και βλέπουμε κατά τη διάρκεια της αφόδευσης κατά πόσο αυτά τα όργανα έχουν μετακίνηση προς τα πάνω ή προς τα κάτω, αν υπάρχει κάποιος συγκολιασμός ενδοορθικός στο παχύ έντερο, κάποια ορθοκύλη, αν υπάρχει προβολή του εντέρου, του λεπτού χαμηλά μεταξύ κόλπου και παχαίου εντέρου, που θα είναι μια κατάσταση τύπου περιτονιοκύλης. Τα πλεονεκτήματα αυτής της μεθόδου είναι ότι έχει ένα χαμηλό κόστος, υπάρχει εύκολη πρόσβαση σε μηχάνημα ακτινοσκόπησης. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει και το προσωπικό που θα γνωρίζει να κάνει αυτή την εξέταση, που από ό,τι ξέρω τουλάχιστον στην Ελλάδα υπάρχουν πάρα πολλοί λίγοι που κάνουν αυτή την εξέταση. Και το πλεονέκτημα βασικό είναι ότι η κένωση γίνεται σε καθιστή θέση που είναι η φυσιολογική θέση. Τα μειονεκτήματα είναι η ακτινοβολία που δίνει η μέθοδος αυτή δυστυχώς, και ότι δεν έχουμε πληροφορίες για τις ανατομικές δομές του πιελικού εδάφους. Γιατί ουσιαστικά αυτό που βλέπουμε είναι ο αυλός του εντέρου και όχι οι δομές που είναι γύρω από τα όργανα της περιοχής. Νεότερη τώρα εξέλιξη στην απεικόνιση της παθολογίας του πιελικού εδάφους αποτελεί η μαγνητική τομογραφία, με την τεχνική που εμείς εδώ στο νοσοκομείο την ονομάζουμε μαγνητική προκτογραφία. Μπορεί να τη δείτε και αλλού σαν μαγνητική τομογραφία, σαν δυναμικός έλεγχος πιελικού εδάφους, κυκλοφορεί επίσης αλλού, όπου αυτή είναι μια μέθοδος που μας επιτρέπει να πάρουμε πληροφορίες για την περιοχή του πιελικού εδάφους με ανατομικές και δυναμικές λήψεις, που θα τα δούμε πιο αναλυτικά στη συνέχεια, και έχουμε πληροφορίες τόσο για την ανατομία της περιοχής, όσο και για την λειτουργία της περιοχής, και οι πληροφορίες που παίρνουμε είναι ταυτόχρονα και για τα τρία διαμερίσματα, δηλαδή και για το κομμάτι, θα το δούμε μετά. Οπότε έχουμε μια ολική προσέγγιση όλης της περιοχής με μια εξέταση στον ίδιο χρόνο. Δεν υπάρχει ακτινοβολία, όπως στο απλό φωτογράφο με ακτινοσκόπηση, και δεν χρειάζεται ενδοφλέβιο σκιαγραφικό. Αυτό είναι το πρωτόκολλο προετοιμασίας που χρησιμοποιούμε εδώ στο ιατρικό, όπου ο ασθενής τη μέρα του ραντεβού θα έρθει περίπου 3 ώρες πριν γίνει η εξέταση. Περίπου στις 2 ώρες πριν την εξέταση θα γίνει ένας υποκλεισμός, γιατί θέλουμε να καθαρίσει το ορθό από τυχόν περιεχόμενο, για να έχουμε καλύτερη απεικόνιση και να μην μας μπερδεύει περιεχόμενο σε ό,τι αφορά το θέμα κυρίως της διάγνωσης της το διαγνωστικό κομμάτι του τυχώματος, του αν έχουμε
πρόπτωση του τυχώματος ή όχι και του βλενογόνου. Ο ασθενής παραμένει για 2 ώρες περίπου μετά τον υποκλεισμό, όπου πηγαίνει στην τουαλέτα για να κοινωθεί το έντερο. Και 1 τέταρτο περίπου πριν την εξέταση, ο ασθενής έρχεται στο τμήμα, όπου εκεί είτε ο γιατρός, είτε ο τεχνολόγος, είτε ο νοσηλευτής, ανάλογα, ενημερώνει τον ασθενή, γιατί είναι μια εξέταση η οποία για να γίνει σωστά στο κομμάτι, στη δεύτερη φάση εξέτασης, που είναι το δυναμικό κομμάτι, ο ασθενής να κάνει κάποιες συγκεκριμένες δραστηριότητες. Και θα πρέπει να είναι ενήμερος από πριν και να έχει εκπαιδευτεί, ώστε να μπορεί αυτά να τα κάνει σωστά για να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Για να γίνει η εξέταση, χρησιμοποιούμε τζέλ υπερήχων, όπου γεμίζουμε το τζέλ τόσο τον κόλπο όσο και το ορθό με σωλήνες αέριων. Αυτό το κάνουμε για να έχουμε καλύτερη επικόνηση των τυχωμάτων τόσο του κόλπου όσο κυρίως του παχαίου συντέρου. Λοιπόν, τώρα για την ανατομία του υπηλικού εδάφους έχουν ήδη υποθεί, οπότε νομίζω δεν χρειάζεται αυτά τώρα να τα ξαναπώ. Πάμε στις ανατομικές πληροφορίες που μας δίνει η μέθοδος. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε λίγο με τους μυς και θα σας δείξω εικόνες πώς είναι φυσιολογικά, πώς βλέπουμε εμείς το μαγνήτη φυσιολογικά και πώς και κάποιες παθολογικές καταστάσεις. Αυτά είναι περιστατικά δικά μας. Όλα λοιπόν, εδώ είναι τώρα μια εικόνα χαμηλά στο πιελικό έδαφος, όπου είναι φυσιολογική και βλέπουμε πώς απεικονίζεται ο έξω σφικτήρας, ποια είναι η φυσιολογική εικόνα του έξω σφικτήρα και πώς είναι η φυσιολογική εικόνα του έσω σφικτήρα. Τώρα, δίπλα είναι μια γυναίκα ηλικιωμένη που ήρθε και έκανε την εξέταση, όπου βλέπουμε ότι ο έξω σφικτήρας ουσιαστικά είναι ατροφικός, πολύ μικρότερος, λίπος και πολύ λεπτός σε σχέση με το φυσιολογικό που είχαμε δει στην προηγούμενη εξέταση. Και σε έναν άλλον ασθενή βλέπουμε ότι εδώ, στο επίπεδο του έσω σφικτήρα, υπάρχει ένα έλλειμμα. Στην ώρα 2/3 υπάρχει ένα έλλειμμα του μυός. Υπάρχει μια ρήξη εδώ του μυούς. Τώρα, εδώ είμαστε σε λίγο ψηλότερο επίπεδο, στο επίπεδο του υβορθικού μυός. Ο υβορθικός μυς είναι αυτό εδώ, αυτή η αγκύλη που περιβάλλει το ορθό και ουσιαστικά είναι το όριο του προοπτικού σωλήνα από το ορθό. Αυτός είναι ένας φυσιολογικός υβορθικός μυς. Και εδώ βλέπουμε μια ασθενή, η οποία βλέπουμε πόσο λεπτισμένος είναι ο υβορθικός μυς, κυρίως στη δεξιά πλευρά και λιγότερο αριστερά. Δεξιά πιθανόν έχει και ρήξη, γιατί το μπροστινό κομμάτι, όπως φαίνεται εδώ, που διακρίνεται στο και λεπτισμένο, εδώ στη δεξιά πλευρά δεν διακρίνεται, οπότε πιθανότατα έχει και ρήξη εδώ μπροστά. Και αυτός είναι μια άλλη ασθενής, η οποία στο αριστερό τμήμα του υβορθικού μυός, που είναι και λεπτισμένο σε σχέση με το δεξί, επιπρόσθετα έχει και μία ρήξη. Εδώ πέρα υπάρχει αυτό το έλλειμμα, το οποίο είναι μετρημένο 1,7 εκατοστά. Πάμε τώρα στο επίπεδο των ανελικτήρων μυών, όπου αυτή είναι μια φυσιολογική εικόνα του ανελικτήρα, δεξιά και αριστερά. Αυτό το βλέπουμε καλύτερα στο στεφανείο επίπεδο, όπως είναι αυτές οι εικόνες. Ενώ εδώ βλέπουμε αυτός είναι ο ασθενής που έχει και το έλλειμμα στον υβορθικό μυ που είδαμε πριν, όπου βλέπουμε ότι πέρα από τον υβορθικό μυ υπάρχει ένα ανάλογο έλλειμμα και στο αριστερό τμήμα του ανελικτήρα μυ. Με το τμήμα του αριστερού να είναι και λίγο λεπτισμένο σε σχέση με την δεξιά πλευρά. Πέρα από το κομμάτι στο ανατομικό κομμάτι της εξέτασης, πέρα από το να δούμε τι συμβαίνει με τους μυς, αν υπάρχει κάποια παθολογία στους μυες, και στις περιπτώσεις θα δείξουμε μια εικόνα μετά, μπορούμε να διαγνώσουμε και άλλες παθολογίες που μπορεί να είναι γνωστές ή άγνωστες. Εδώ τώρα είναι απλές καταστάσεις. Ένα είναι ομοίωμα στο σώμα της μήτρας, που είναι αυτός ο μαύρος σώζος. Και αυτά τα μαύρα εδώ πέρα είναι πολλαπλά εκολπώματα στο τείχομα του συγμοειδούς. Στην προηγούμενη περίπτωση αυτές οι παθολογίες δεν είναι σημαντικές, αλλά σε άλλες περιπτώσεις μπορούσε να είναι κάποια σημαντική παθολογία που μπορεί να μην είναι και γνωστή. Αυτή είναι τώρα μια εικόνα από βιβλίο, δεν είναι δικιά μας, που δείχνει τις περιτονίες στο πιελικό έδαφος και πώς στηρίζουν. Έχουμε 3 επίπεδα περιτονιών, όπου το ανώτερο επίπεδο είναι αυτό που στηρίζει ουσιαστικά τη μήτρα, τον τράχυλο και το ανώτερο τμήμα του κόλπου.
και συνδέεται πίσω με τον ιερομετρικό σύνδεσμο. Είναι το μεσαίο επίπεδο που συμβαίνουν συχνά παθολογίες, το οποίο ουσιαστικά στηρίζει το μεγαλύτερο τμήμα του κόλπου και το μεγαλύτερο τμήμα της ουροδόχου κίστεως. Και τρίτη περιτανή πιο χαμηλή, που ουσιαστικά στηρίζει το κατώτερο τμήμα του κόλπου και μπροστά και την ουρήθρα. Εδώ θα δούμε μία παθολογία που αφορά το δεύτερο επίπεδο της περιτονίας. Πώς μπορούμε τις περιτονίες στο μαγνήτη, λόγω επειδή είναι πολύ λεπτές δομές, δεν τις βλέπουμε όπως βλέπουμε τις μυϊκές ομάδες. Οπότε το αν υπάρχει κάποια παθολογία ή όχι, τη βγάζουμε έμεσα από την παραμόρφωση που μπορεί να υποστούν τα διάφορα όργανα λόγω της παθολογίας. Εδώ βλέπουμε μια φυσιολογική εικόνα της ουροδόχου κίστεως, όπου έτσι περιμένουμε να τη βλέπουμε σε μια μέτρια πλήρωση. Και εδώ βλέπουμε, εδώ υπάρχει ρήξη της περιτονίας στο επίπεδο 2, αυτή που στηρίζει, είπαμε, την ουροδόχο κίστη και τον κόλπο, όπου βλέπουμε πόσο έχει παραμορφωθεί η ουροδόχος κίστη, κυρίως στο δεξιό τμήμα, που έχει πάρει το δεξί προς τα πίσω, και λιγότερο στο αριστερό τμήμα της. Οπότε έμεσα βγάζουμε το συμπέρασμα ότι εδώ υπάρχει ρήξη και των περιτονιών στο επίπεδο 2. Τώρα, είπαμε ότι η εξέτασή μας δίνει ανατομικές και λειτουργικές πληροφορίες. Το ανατομικό κομμάτι, η ασθενής δεν χρειάζεται να κάνει κάτι, απλά είναι ήρεμη και παίρνουμε εικόνες, ταφ2 εικόνες με υψηλή ευκρίνεια και λεπτές τομές. Στο λειτουργικό κομμάτι είναι εδώ που επισέρχεται η συνεργασία της ασθενούς, που έχει ενημερωθεί πριν ξεκινήσει η εξέταση, όπου ουσιαστικά ελέγχουμε την δραστηριότητα κάποιων μειών του υπηλικού εδάφους και το τελικό στάδιο, που είναι και το πιο κρίσιμο και αυτό που μας δίνει τον κύριο όγκο των πληροφοριών, είναι το κομμάτι της αφόδευσης. Στο μαγνήτη, αναγκαστικά η αφόδευση θα γίνει σε ύπτια θέση και όχι σε καθιστή. Αυτό δυνητικά για κάποιους θεωρείται σαν μειονέκτημα, ότι δεν γίνεται σωστά η αφόδευση, οπότε μπορεί, αν το κάνει σε καθιστή θέση, να έχει πιο καλή πληροφορία. Εν τούτης, διάφορες μελέτες που έχουν γίνει και συγκρίνουν τις δύο τεχνικές δείχνουν ότι δεν υπάρχουν ουσιαστικές διαφορές, εφόσον η ασθενής μπορέσει να καταλάβει τι πρέπει να κάνει και το κάνει όπως πρέπει. Λοιπόν, τώρα, εδώ είναι η ασθενής, μια εικόνα ασθενούς πριν ξεκινήσουμε, όπου βλέπουμε αυτό το άσπρο εδώ είναι ο κόλπος, όπου βλέπετε έχει γεμίσει αυτό το άσπρο το τζέλ του υπερήχου που έχουμε βάλει τον κόλπο. Μπροστά είναι η ουροδόχος κίστη που είναι γεμάτη με φυσιολογικά όρα. Και πίσω είναι το ορθό που το έχουμε γεμίσει και αυτό με τζέλ υπερήχου. Και έχουμε τα τρία διαμερίσματα, που είναι το πρώτο διαμέρισμα που είναι η ουροδόχος κίστη και ουρήθρα, το μεσαίο διαμέρισμα που είναι το κομμάτι μήτρα, τράχυλος, κόλπος, και το τρίτο διαμέρισμα που θα εξετάσουμε, που είναι το ορθό και προκτικό σωλήνης. Εδώ θα σας δείξω ένα βίντεο από μια ασθενή που είναι η τελική φάση του δυναμικού ελέγχου, που είναι η φάση της αφόδευσης. Αυτό είναι ένα στάδιο το οποίο κρατάει γύρω στα 2,5 λεπτά, όπου ο σκοπός είναι εδώ η ασθενής να προσπαθήσει να αποβάλει ή δυνατόν όλο το τζέλ που έχουμε βάλει στο ορθό. Στα 2,5-7 λεπτά της έχουμε πει να κάνει προσπάθειες, να πιέζεται, να προσπαθεί να το αποβάλει, να χαλαρώνει λίγο, να ξαναπροσπαθεί κτλ. Οπότε γίνονται πολλές προσπάθειες απόβολης του τζέλ, δεν γίνεται μία και έξω αυτό, όπως είναι φυσιολογικό. Και θα δούμε το βίντεο. Πώς φαίνεται στην πράξη. Αυτό το βίντεο το βλέπουμε εμείς την ώρα που γίνεται, το βλέπουμε real time στην οθόνη του μαγνήτου, οπότε ξέρουμε κατευθείαν την ώρα που γίνεται αν γίνεται σωστά η εξέταση και αν κάνει αυτά που έχουμε πει ασθενής ή όχι. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε πώς λειτουργεί αυτό. Η ασθενής έχει καταφέρει και έχει αποβάλει πολύ γρήγορα το τζέλ, όμως βλέπουμε την κινητικότητα που έχει το πυελικό έδαφος σε αυτή την ασθενή και πόσο πολύ μετακινούνται τα όργανα προς τα κάτω, το οποίο δεν είναι φυσιολογικό σε καμία περίπτωση. Πριν προχωρήσουμε πάνω σε αυτή την εικόνα, όλες οι μετρήσεις μας γίνονται με βάση την ιβοκοκαιγική γραμμή, θα τη δούμε και μετά στις εικόνες, που είναι μια γραμμή που ενώνει την ειδική σύμφυση με το κατώτερο κοκαιγικό διάστημα, με τέτοια γραμμή. Και το φυσιολογικό είναι ότι τα όργανα, και στη φάση ηρεμίας, αλλά και κατά την αφόδευση, πρέπει η κίστη και η μήτρα να μένουν πάνω από τη γραμμή αυτή και το ορθό, η ορθοπροκτική γωνία, γιατί αυτή μετράμε ουσιαστικά,
να κατεβαίνει έως 2 εκατοστά χαμηλότερα και όχι πάνω από 2 εκατοστά. Στη δική μας διαβάθμιση έχουμε 3 επίπεδα που αξιολογούμε την πρόπτωση των οργάνων, που πάει ανάλογα με το πόσο προβάλλουν τα όργανα κάτω από αυτή την υποκοκκική γραμμή. Και είναι ένα 3 εκατοστά, από 0 ως 3 εκατοστά είναι μικρού βαθμού, από 3 ως 6 εκατοστά είναι μετρίου βαθμού και από 6 εκατοστά και παραπάνω είναι μεγάλου βαθμού. Θα πάμε τώρα εδώ να δούμε κάποιες εικόνες, καταρχήν από αυτή την ασθενή. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε την γραμμή αυτή που είπαμε, την υποκοκκική γραμμή, που ενώνει την ειδική σύμφυση με το κατώτερο κοκκικό διάστημα. Αυτή είναι η γραμμή αναφοράς και βλέπουμε πόσο χαμηλά έχει προβάλλει η κίστη. Είναι μια μεγάλη κιστιοκύλη εδώ, είναι 6 εκατοστά, είναι στο όριο μετρίου προς μεγάλου βαθμού, πόσο χαμηλά έχει έρθει. Βλέπουμε ότι ο θόλος του κόλπου, που είναι αυτός που μετράμε από την υποκοκκική γραμμή, έχει κατέβει στα 2,7 εκατοστά, που είναι και αυτό στο όριο μικρού προς μετρίου βαθμού πρόπτωσης της μήτρας. Και ταυτόχρονα υπάρχει και μία πρόπτωση του ορθού, η οποία είναι επίσης σημαντικού βαθμού. Βλέπουμε ότι η ορθοπροπτική γωνία έχει κατέβει στα 8,5 περίπου εκατοστά, στα 6 εκατοστά περίπου, από την υποκοκκική γραμμή. Λοιπόν, τώρα, αυτή η προβολή της ουροδόκησης, αυτή η κιστιοκύλη που είναι μετρίου προς μεγάλου βαθμού, έχει σαν αποτέλεσμα την ατελή κένωση του ουροδόχου κίστεως, οπότε η κίστη αυτή κατακρατάει περιεχόμενο και θα περιμένει κανείς αυτή η γυναίκα να έχει συχνή τάση για ούρηση. Ουσιαστικά λειτουργεί κάπως όπως η υπερτροφία του προστάτη που εμποδίζει την κένωση του ουροδόχου κίστεως, οπότε η ασθενής έχει σε τακτικά διαστήματα την τάση για ούρηση. Εδώ τώρα είναι μια άλλη ασθενής, όπου βλέπουμε ότι η κατάσταση είναι εδώ πολύ πιο ήπια. Έχουμε πάλι την υποκοκκική γραμμή που είναι η γραμμή αναφοράς. Εδώ βλέπουμε μια μικρή κιστιοκύλη. Ο αυχένας κατεβαίνει γύρω στο 1,5 εκατοστό. Ο θόλος του κόλπου είναι σχεδόν στο όριο της υποκοκκικής γραμμής. Ουσιαστικά εδώ δεν έχει ουσιαστική πρόπτωση της μήτρας, είναι οριακή τελείως. Και υπάρχει μια πρόπτωση του ορθού και αυτή εδώ η προβολή του ορθού, που είναι μία πρόσθετη ορθοκύλη. Θα τα δούμε αυτά και στο επόμενο μάθημα, αλλά θα μιλήσουμε και λίγο πιο μετά γι' αυτό. Αυτό που βλέπουμε εδώ και πιο πολύ στην πρώτη εικόνα και λιγότερο στη δεύτερη είναι το πόσο πολύ πιέζει η κιστιοκύλη το τείχομα του κόλπου, και εδώ ο κόλπος από λοξή φορά έρχεται σχεδόν οριζόντια, και ταυτόχρονα και πόσο ο κόλπος και η κίστη μαζί πιέζουν με τη σειρά τους το ορθό προς τα πίσω και κάτω, με αποτέλεσμα να δημιουργείται και πρόβλημα στην κένωση του παχαίου συντέρου. Εδώ τώρα βλέπουμε σε αυτές τις περιπτώσεις, αυτή η γραμμούλα εδώ η κόκκινη δείχνει το πώς έχει έρθει η ουρήθρα, αυτό που είχαμε πει πιο πριν για την υπερκινητική ουρήθρα. Βλέπουμε πόσο πολύ μεγάλη γωνίωση έχει η ουρήθρα. Η ουρήθρα κανονικά έχει αυτή την κατεύθυνση. Και εδώ βλέπουμε ουσιαστικά έχει αναστραφεί τελείως η κλίση της ουρήθρας, ενώ εδώ έχουμε μια πιο ήπια γωνίωση. Εδώ είναι ένας άλλος ασθενής, μια άλλη ασθενής, όπου εδώ βλέπουμε ότι όλη η κίστη έχει κατέβει κάτω από την υποκοκκική γραμμή. Η ουρήθρα είναι περίπου οριζόντια. Δεν έχουμε ουσιαστική πρόπτωση της μήτρας. Έχει όμως ο κόλπος έχει έρθει ουσιαστικά σε ορθή γωνία και έχουμε μια μεγάλη ορθοκύλη, αυτό εδώ, που πιέζει το κόλπο προς τα πρόσω, και όλο αυτό, η παραμόρφωση του κόλπου και αυτή η μεγάλη ορθοκύλη προκαλούν μια μεγάλη στένωση στο επίπεδο εξόδου του παχαίου συντέρου. Αυτές είναι οι ίδιες εικόνες, απλά έχουν γίνει μετρήσεις που φαίνεται το ότι έχουμε μια μεγάλη ορθοκύλη. Εδώ πέρα μια πρόσθετη ορθοκύλη. Οπότε, συμπερασματικά, η παθολογία του πηλικού εδάφους είναι μια κατάσταση η οποία επηρεάζει σημαντικά την προσωπική και κατ' επέκταση και την κοινωνική ζωή των ατόμων που πάσχουν αυτό, και αφορά κυρίως το γενικό πληθυσμό. Η σωστή αντιμετώπιση, που μπορεί να είναι συντηρητική, χειρουργική ή και πολλές φορές συνδυασμός των δύο, προϋποθέτει την ακριβή αξιολόγηση του συνόλου του πηλικού εδάφους
ανεξάρτητα αν η ασθενής προσέρχεται στον γιατρό αναφέροντας πρόβλημα από το ένα, από το ένα διαμέσο. Ξέρω εγώ, ότι δυσκολεύεται να ουρήσει, έχει ακράτεια ούρων, ή έχει ακράτεια κοπράνων ή δυσκολιότητα. Θα πρέπει πάντα ο έλεγχος να είναι ολοκληρωμένος και να βλέπουμε τι γίνεται και στα τρία διαμερίσματα για να υπάρχει μια πιο σωστή αντιμετώπιση, γιατί συνήθως παθολογίες συνυπάρχουν. Η μαγνητική τομογραφία από θέματα απεικόνησης αυτή τη στιγμή θεωρείται ότι είναι η καλύτερη δυνατή μέθοδος που μπορεί να δώσει ακριβείς ανατομικές και λειτουργικές πληροφορίες για το πιελικό έδαφος, ώστε στη συνέχεια ο κλινικός γιατρός και με τις πληροφορίες που θα πάρει από τις άλλες εξετάσεις που είδαμε να μπορέσει να προχωρήσει στην καλύτερη δυνατή αντιμετώπιση και θεραπεία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε θερμά για την εξαιρετική παρουσίαση που με τόσο λεπτομέρεια μας δείχνει και μας εξηγεί ακριβώς την παθοφυσιολογία της αρκετά περίπλοκης αυτής ομάδος των παθήσεων, θα έλεγα. Και τώρα να παρακαλέσω τον κύριο Δαγκρέ, ο οποίος είναι διευθυντής της κλινικής γυναικολογίας και γυναικολογικής ογκολογίας του Ιατρικού Αθηνών, να μας καλύψει το θέμα από την πλευρά του γυναικολόγου και να κάνει γενικότερα σχόλια και συζήτηση. Τον ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση σε αυτό το τόσο ενδιαφέρον, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, θέμα. Κύριε Δαγκρέ. Πέρασε ο συνοδέλφος, εκολαπτώμενος και αρέουσα χρόνια. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Λιάπη για την πολύ τιμητική πρόσκληση και θεωρώ ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό, όχι μόνο για τους φοιτητές μας που θεωρώ σαν ευκαιρία να μάθουν βασικές γνώσεις ανατομίας, όπως είπε ο κύριος Λιάπης, και φυσιολογίας, αλλά και για τους συναδέλφους περαιτέρω, οι οποίοι μέσω της διαβίου μάθησης μπορούν να πάρουν πάρα πολλές πληροφορίες για ένα πολύ σημαντικό θέμα, που είναι η ουρογυναικολογία. Προς απάντηση σε αυτό που είπε ο κύριος Λιάπης πριν, η ουρογυναικολογία πλέον παγκοσμίως πραγματοποιείται από κέντρα ουρογυναικολογίας, τα οποία συνήθως είναι γυναικολόγοι που κάνουν στην ουσία μόνο ουρογυναικολογία. Δεν ασχολούνται ούτε με το μευτικό κομμάτι, ούτε με ογκολογικά περιστατικά, γιατί μιλάμε για μια πολύπλοκη εξειδίκευση της γυναικολογίας. Και αυτό γιατί πολλές φορές ένα ουρογυναικολογικό χειρουργείο συνδυάζεται με ένα χειρουργείο γυναικολογικής φύσεως, π.χ. η στερεκτομή, η φωλική, η ολική, που θα τα πούμε περαιτέρω. Θέλω να σημειώσω ότι δεν έχω καμία σύγκρουση. Να πούμε το πιο βασικό, την ανατομία, γιατί η ανατομία είναι η δύναμή μας. Ειδικά σε αυτές τις περιπτώσεις, αν ξέρουμε σωστή ανατομία, μπορούμε να θέσουμε και σωστή διάγνωση. Γιατί η σωστή διάγνωση θα μας φτάσει στη σωστή θεραπεία. Είναι ζωτική σημασία η σωστή διάγνωση σε αυτές τις γυναίκες, γιατί πολλές φορές μπορούμε ενώ θέλουμε να προσπαθήσουμε να καλυτερέψουμε τα συμπτώματα, μπορούμε και να τα χειροτερέψουμε κάλλιστα. Εδώ βλέπουμε τα όργανα της πιέλου από το πλάι. Εδώ μπροστά είναι η ειδική σύμφυση. Μετά έχουμε την ουροδοχοκίστη με την ουρήθρα, τον κόλπο, ο τράχυλος, ο κόλπος, ο τράχυλος και η μήτρα. Και εδώ το συγμοειδές με το ορθό και πιο πάνω το λεπτοέντερο. Όπως αναφέραμε και πριν, υπάρχουν πολύ διαφορετικοί τύποι προπτώσεως, ανάλογα σε ποιο τμήμα της πιέλου έχει πρόπτωση. Παραδείγματος χάρη, εδώ έχουμε το πρόσιο τμήμα της πιέλου, έτσι το λέμε, το anterior στα αγγλικά, το οποίο έχουμε τη λεγόμενη κύστεοκύλη στα ελληνικά. Πολλές φορές έχουμε τη λεγόμενη όρθοκύλη, το οποίο είναι το πίσω, το posterior τμήμα του κόλπου, που προφανώς χρήζει και διαφορετικής αντιμετώπισης. Σε πιο προχωρημένες περιπτώσεις όπου έχει γίνει στερεκτομή, έχουμε και ολική εντεροκύλη, το οποίο στην ουσία τι είναι, ότι το λεπτό έντερο πέφτει μέσα στον κόλπο ο οποίος έχει πλήρη πρόπτωση. Και προφανώς την κλασική πρόπτωση της μήτρας. Εδώ έχω φέρει κάποιες φωτογραφίες μαζί που έχουμε όπως είπε και ο κύριος Κομινός, ένα κεντρικού τύπου πρόπτωση, μια κυστεοκύλη, και εδώ είναι ένα lateral defect, έτσι λέγεται, που έχουν χαλαρώσει τα πλάγια πέλικα τυφού χώματα. Πάνω δεξιά έχουμε επίσης μια πολύ προχωρημένη κυστεοκύλη, και εδώ είναι η κλασική εικόνα μιας ορθοκύλης. Τι είναι αυτό? Δηλαδή το πίσω δείχνουμε του κόλπου έχει χαλαρώσει και το ορθό στην ουσία στο ορθοκολπικό διάφραγμα
μπαίνει μέσα το ορθό και το βλέπουμε στη γυναικολογική μας εξέταση. Θέλω να πω ότι με τη γυναικολογική εξέταση μπορούμε να πάρουμε πάρα πολλές πληροφορίες, όχι μόνο για το αν έχει πρόπτωση, αλλά και για την έκταση της προπτώσεως, άρα και για το τι θα κάνουμε σαν θεραπεία μετά. Εδώ έχουμε πάλι την εικόνα μιας πρόπτωσης τετάρτου βαθμού. Είχαμε πει με τον κύριο Κομινό ότι δεν θα αναφερθώ πάρα πολύ στο θέμα της πρόπτωσης και στο θέμα της θεραπείας, αλλά θέλω να σας δείξω τις εικόνες γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικές και τα παιδιά που μας ακολουθούν καθημερινά στην κλινική έχουν δει πώς, ας πούμε, μια γυναίκα που είναι στη γυναικολογική καρέκλα και της λέμε απλά να βήξει, όχι να κάνει τη βαλσάβα, τη δοκιμασία βαλσάβα, βλέπετε ότι πετάγεται η μήτρα έξω και είναι για όλους ξεκάθαρο ότι έχουμε μια πρόπτωση τετάρτου βαθμού. Είχαμε και τα τελευταία αρκετά περιστατικά τέτοια. Εδώ έχουμε πρόσιο τείχομα, κύστεο κύλι, επίσης ότι έχουμε όρθο κύλι. Εδώ να πω κάτι που υπόθηκε πριν. Ένας ουρογυναικολόγος είναι σε θέση να συνδυάζει τις τεχνικές, όχι μόνο τη λαπαροσκοπική ή τη ρομποτική, αλλά και την κολπική. Στα πιο σύγχρονα κέντρα πλέον παγκοσμίως συνδυάζονται τεχνικές, γιατί το πρόβλημα της πρόπτωσης μήτρας δεν αντιμετωπίζεται μόνο με τη λαπαροσκόπηση. Πολλές φορές μένει, όπως βλέπουμε εδώ, το υπόλοιμα στο πίσιο τείχομα του κόλπου, το οποίο αυτό βάσει των διεθνών δεδομένων βιβλιογραφίας αντιμετωπίζεται καλύτερα με μια λεγόμενη οπίσια κολπογραφία, δηλαδή κολπική χειρουργική. Τις περισσότερες φορές συνδυάζουμε τις τεχνικές για τις ασθενείς μας. Τα συμπτώματα έχουν αναφερθεί. Το κύριο σύμπτωμα που νιώθουν αυτές οι ασθενείς είναι το αίσθημα του ξένου σώματος στον κόλπο. Υπάρχουν πολλές ασθενείς που δεν έχουν συμπτώματα, αλλά το κύριο σύμπτωμά τους είναι ότι έχουν το αίσθημα ξένου σώματος στον κόλπο, κάποιες φορές πόνους. Το πιο σημαντικό είναι αυτό με τις αλλαγές στις συνήθειες της ούρησης. Σε προχωρημένα στάδια εντεροκύλης έχουμε και προβλήματα της κοιλότητας. Πρόσφατα είχα και μια κυρία μεγαλύτερης ηλικίας που, σκεφτείτε, έβαζε το δάχτυλό της στον κόλπο για να ενεργηθεί. Σκεφτείτε ότι έμεναν τα κόπαρνα, δεν άδειαζε ο αυλός του εντέρου. Και σεξουαλικά ζητήματα. Το κύριο θέμα που θέλω να αναφερθώ σήμερα είναι η ακράτεια των ούρων, αυτό που έχουμε συμφωνήσει με τον κύριο Κομινό. Είναι ένα τεράστιο πρόβλημα για τις γυναίκες που παγκοσμίως πλέον είναι αποδεκτό ότι θεωρείται βασική παθολογία, επηρεάζει πάνω από το 20% του γενικού πληθυσμού και ο στόχος μας σε αυτές τις γυναίκες είναι να καλυτερέψουμε την ποιότητα της ζωής τους. Αυτό, να απαντήσω και σε μια ερώτηση που υπόθηκε πριν, ποτέ δεν προσπαθούμε να συνδυάσουμε χειρουργείο πρόπτωσης με χειρουργείο ακράτειας. Έχουμε έως 30% ποσοστό λεγόμενης κρυμμένης ακράτειας ούρων λόγω του μη ευθιασμού της ουρήθρας, λόγω της πρόπτωσης. Άρα, πρώτα αντιμετωπίζουμε την πρόπτωση, αν και εφόσον αυτό γίνεται χειρουργικά, χρειάζεται, και μετά, σε δεύτερο χρόνο, ανάλογα τα συμπτώματα, αντιμετωπίζουμε και την ακράτεια. Οι κύριες κατηγορίες είναι το stress incontinence, η λεγόμενη ακράτεια προσπάθειας, η οποία τι είναι? Όταν η γυναίκα περπατάει, βύχει, γελάει, ή ανεβαίνει σκάλες, μπορεί να χάνει ούρα. Το δεύτερο πολύ σημαντικό είναι η επιτακτικού τύπου ακράτεια, το οποίο τι είναι? Η γυναίκα αισθάνεται, έχει την ανάγκη να πάει κατευθείαν στην τουαλέτα, πολλές φορές δεν προλαβαίνει, χάνει ούρα κατά τη διάρκεια στον δρόμο για να πάει στην τουαλέτα και πάρα πολύ συχνό φαινόμενο είναι ο μεικτού τύπου που έχουμε και τα δύο στην ουσία, και εδώ αντιμετωπίζουμε πάντα τον παράγοντα που κάνει dominate, δηλαδή ο παράγοντας που είναι πιο επιβαρυντικός για την ασθενή. Εδώ, όπως είπαμε, το πιο σημαντικό στην ουρογυναικολογία είναι η σωστή διάγνωση. Άρα πρέπει να εξετάσουμε την ασθενή μας πολύ καλά και να πάρουμε ένα ενδελεχές ιστορικό, που αυτό στην ουσία θα μας οδηγήσει και στη σωστή διάγνωση. Χρησιμοποιούμε πολλά εργαλεία, το ιστορικό, η εξέταση γυναικολογική, τα PATES όπως αναφερθήκαν και πριν. Δίνουμε κάποια βιβλιαράκια σε ασθενείς για να δούμε σε εύρος μιας εβδομάδος πόσο
πόσα ούρα χάνουν. Προφανώς ένα μεγάλο όπλο για μας, πέρα από το μαγνήτη που είναι, πιστεύω, η ναυαρχίδα, είναι ο διακολπικός υπέρηχος, που μπορούμε και να μετρήσουμε και τη γωνία της ουρήθρας και να δούμε αν έχουμε πλήρη πλήρωση της ουροδοχοκίστεως. Αυτό που χρησιμοποιούμε πολλές φορές είναι το bladder post void residual volume, δηλαδή στέλνουμε την ασθενή στην τουαλέτα και μετράμε μετά με υπέρηχο τα ούρα. Αν έχει πάνω από 100 ml, αποφεύγουμε τη χειρουργική επέμβαση, γιατί θεωρούμε ότι είναι άλλο πρόβλημα, δεν είναι χειρουργικής φύσεως η θεραπεία, και ουροδυναμικό έλεγχο που μας δείχνει κυρίως αν έχουμε επιτακτικού τύπου ακράτεια. Θέλω να πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τις περισσότερες φορές το ξεχνάμε, αλλά τα περισσότερα περιστατικά με μια αλλαγή στην ποιότητα ζωής των ασθενών και στον τρόπο ζωής της ασθενούς δεν χρήζουν χειρουργείου. Εδώ έχουμε μια ασθενή η οποία είχε πάει σε 5 κέντρα στη Γερμανία και της είχαν πει όλοι χειρουργείο. Εγώ την είχα δει πριν 7 χρόνια, η οποία είχε αρκετά κιλά, όπως βλέπουμε, αναφέρθηκε και πριν, με μία μείωση 10% των κιλών. Έχουμε σχεδόν έως 80% καλυτέρευση της ποιότητας ζωής και μείωση των συμπτωμάτων. Αυτή η γυναίκα έχασε βάρος, έκοψε το κάπνισμα, κάναμε τοπική θεραπεία με στρογόνα και δεν χειρουργήθηκε. Είναι μια χαρά. Αυτές είναι λίγες από τις επιλογές που έχουμε. Άρα, διατήρηση σωστού BMI, σωστού βάρους, ασκήσεις πιελικού εδάφους, αποφεύγουμε καφεΐνη, αλκοόλ και κάπνισμα, και προφανώς τοπική χρήση στρογόνων. Εδώ, αν υπάρχει κακοήθεια, πρέπει να απευθυνώ, αν υπάρχει κακοήθεια στο ιστορικό. Π.χ. αν έχουμε έναν όρμονο εξαρτώμενο όγκο, πρέπει σε συνεργασία με τον γυναικολόγο-ογκολόγο να αποφασίζουμε αν θα πάρει τοπικά θεραπεία, κάτι το οποίο γίνεται, επιτρέπεται, αλλά για ορισμένο χρονικό διάστημα. Στη χειρουργική θεραπεία της θεραπείας της προσπάθειας του stress incontinence, όπως είπαμε, είναι οι ταινίες tension-free tapes, οι ταινίες ακράτειας, οι οποίες είναι το TVT, το TOT, TVTO. Στην ουσία, τι είναι αυτό? Είναι το ίδιο πλέγμα, αλλά βγαίνει από το διαφορετικό σημείο. Το TVT εδώ πέρα μπαίνει στην περιοχή του κύστου κολπικού διαφράγματος, δηλαδή χειρουργούμε από τον κόλπο, όπως είδατε στο βίντεο, μπαίνουμε σε αυτήν την ανατομική δομή και στην ουσία τι κάνουμε? Ευθιάζουμε την ουρήθρα και βγαίνουμε από την περιοχή της ιβικής σύμφυσης. Στην ερώτηση που κάνατε πριν, εγώ είχα μια ασθενή πρόσφατα που έπαθε λίμωξη μετά από τέτοιο χειρουργείο, που έπαθε μια γενικευμένη λίμωξη. Είχαμε μέχρι και το εσωτερικό των γλυτών ερυθρότητα, κυταρίτιδα δηλαδή, η οποία ευτυχώς είχε ύφεση με αντιβιωτικά και δεν χρειάστηκε να βγάλουμε το πλέγμα. Αλλιώς το πλέγμα πρέπει να το σκεφτόμαστε, είναι ξένο σώμα, άρα πηγή λοιμόξεων. Πολύ σημαντικό στην ερώτηση που έκανε και ο συνάδελφος πριν. Αυτό είναι το TVT. Το TOT τι είναι? Ότι περνάμε την ίδια ταινία από το θηροειδές τρίμα. Πάλι κολπική χειρουργική, μπαίνουμε στην περιοχή ανάμεσα στον κόλπο και στην ουρήθρα, δηλαδή στο κύστιο κολπικό διάφραγμα, ο οποίος είναι ανάγκιος χώρος, avascular space, γι' αυτό και δεν είναι αιμορραγή εκεί πέρα, και στην ουσία περνάμε την ταινία από το θηροειδές τρίμα. Εδώ να πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτές οι ασθενείς χειρουργούνται είτε με επισκληρίδιο, είτε τις ξυπνάμε στο τέλος του χειρουργείου, γιατί θέλουμε να βήξουν αυτές οι ασθενείς. Γιατί πολλές φορές είτε θα το δέσουμε πολύ κοντά, προφανώς και το έχουμε ελεύθερο την ταινία, αλλά αν τη δέσουμε πάρα πολύ, μπορεί να έχει και επίσχεση ούρων. Αν δεν τη σφίξουμε πολύ, μπορεί και πάλι να χάνει ούρα. Γι' αυτό και ζητάμε τις ασθενείς στο τέλος του χειρουργείου, αν είναι μεγαλύτερες ηλικίες, κάνουμε επισκληρίδιο, στους οποίους λέμε να βήξουν για να δούμε αν έχουν απώλεια και μπορούμε να ρυθμίσουμε δηλαδή στην ουσία την ταινία. Αλλιώς τις ξυπνάμε και πάλι τους ζητάμε να βήξουν, γιατί στην ουσία στο τέλος είναι 2 οράματα στον κόλπο, δεν είναι κάτι που δεν μπορεί να είναι. Γίνεται και με τοπική. Εδώ είναι κάτι πιο σύγχρονο, οι bulky agents, οι οποίοι έχουν ένα καινούριο φάρμακο, το οποίο
έρχεται τελευταίο στον αλγόριθμο το χειρουργικό, στην αντιμετώπιση του stress incontinence, στο οποίο τι κάνουμε, έχουμε πλήρη χαλάρωση του στόμου της ουρήθρας και βάζουμε αυτούς τους παράγοντες στην τρίτη, ένατη και έκτη ώρα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να μειώσουμε τη ροή, των ούρων. Όταν έχουμε πολλές φορές, θέλω να πω ότι και οι κοιτινείς ακράτες δεν πιάνουν 100%, άρα πρέπει να έχουμε και άλλα όπλα για τις ασθενείς μας. Συνεχίζουμε με το μεγαλύτερο προβληματικό πεδίο στην ακράτεια επιτακτικού τύπου, τι είναι ότι χωρίς έλεγχο οι γυναίκες θέλουν να πάνε στην τουαλέτα, πολλές φορές δεν φτάνουν μέχρι την τουαλέτα, και αυτό γιατί έχουμε στην ουσία σύσπαση του εξωσφιχτήρα της ουροδόχου κίστης, το οποίο δεν μπορούν οι γυναίκες να το ελέγξουν. Προφανώς πάλι στο management μη χειρουργικό, μείωση βάρους, διεθνώς ξέρουμε ότι βάσει της βιβλιογραφίας βοηθάει, φυσιοθεραπεία, δηλαδή ασκήσεις πιελικού εδάφους, μείωση καφεΐνης, αλκοόλ, καπνίσματος. Πάλι εδώ έρχεται η τοπική ιστρογονική δράση με είτε κρέμες είτε τζέλ, αντιχολινερικά φάρμακα, τα οποία τα ξέρουμε όλοι, και το πιο καινούριο, το β3 αδενεϊκός αγωνιστής, το Betmiga, το οποίο αυτά τα φάρμακα γενικά βοηθούν τις γυναίκες, αλλά έχουν και αρκετές παρενέργειες, όπως ξέρουμε. Εδώ έχουμε και πλέον κάτι πολύ σύγχρονο στην αντιμετώπιση, στη χειρουργική αντιμετώπιση της ακράτειας επιτακτικού τύπου. Είναι το Botox, το λεγόμενο, να το πω πιο απλά, το οποίο τι κάνουμε, παίρνουμε ένα κύστεοσκόπιο απλό. Τα κύστεοσκόπια πάντα, να ξέρετε, μπροστά έχουν μια οπή, η οποία μπορούμε να περάσουμε διάφορα εργαλεία, είτε λαβίδα βιοψίας, είτε ψαλίδι, είτε όπως βλέπετε εδώ μια βελόνα, που μπορούμε μέσω αυτής της βελόνας να κάνουμε έγχυση του Botox, και όπως βλέπετε δεξιά καλύπτουμε όλο το εύρος της ουροδόχου κίστεως, ακόμη και το τρίγωνο, με Botox, το οποίο ένα μειονέκτημα που θα έλεγα ότι έχει είναι ότι πρέπει να το επαναλαμβάνουμε περίπου 8 μήνες. Έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα, ειδικά για ασθενείς που έχουν παρενέργειες στα φάρμακα, και βοηθάει πάρα πολύ. Αυτά είχα να σας πω. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Μιχαλίδη για την εξαιρετική και πολύ λεπτομερή παρουσίασή του. Εγώ έχω να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Μιχαλίδη. Ποιος πιστεύετε ότι είναι ο ρόλος του διακολπικού υπερηχογραφήματος σε αυτές τις γυναίκες, και ποιος θεωρητικά και πρακτικά στην Ελλάδα, γιατί δεν θα μιλήσουμε για το εξωτερικό, δύναται να διενεργεί αυτό τον υπέρηχο? Π.χ. ένας ακτινοδιαγνώστης, ένας έμπειρος ουρογυναικολόγος, είτε είναι ουρολόγος είτε γυναικολόγος. Θέλω μια άποψη και για μένα πάνω σε αυτό. Τώρα, αυτή είναι μια ερώτηση την οποία δυστυχώς δεν νομίζω ότι είμαι αρμόδιος να την απαντήσω, με την έννοια ότι δεν ασχολούμαι καθόλου με το αντικείμενο υπέρηχος, οπότε δεν είναι κάτι το οποίο το γνωρίζω να το απαντήσω. Δηλαδή, πόσο πολύ βοηθάει σαν μέθοδος στην αξιολόγηση αυτών των καταστάσεων και τι πληροφορίες μας δίνει σε σχέση με την μαγνητική ή όχι. Τώρα, ποιος είναι πιο αρμόδιος να το κάνει, φαντάζομαι ότι ισχύει αυτό που ισχύει και στα άλλα πεδία. Δηλαδή, τώρα πολλές ειδικότητες πλέον ειδικεύονται στο κομμάτι του υπερήχου πέρα από τους ακτινολόγους. Οπότε νομίζω ότι είναι λίγο γκρίζα ζώνη αυτό, το ποιος το κάνει. Φαντάζομαι ότι αυτοί που έχουν τη σωστή εκπαίδευση είναι και αυτοί που θα πρέπει να το κάνουν. Για άλλη μια δεύτερη ερώτηση, πιστεύετε ότι κάθε γυναίκα με κάποιο πρόβλημα πρόπτωσης τίθεται η ένδειξη να περάσει από το μαγνητικό, ή σε πιο προχωρημένα στάδια? Ποια είναι η άποψη της πάνω? Ναι, όχι. Νομίζω ότι ο μαγνήτης δεν έχει το ρόλο του τελικού στάδιου, να ελέγξουμε το τελικό στάδιο της νόσου. Έχει το ρόλο όταν μια γυναίκα έχει κάποια συντοματολογία σε ένα από τα 3 διαμερίσματα και στα 3,
να κάνουμε μια εξέταση που θα μας δώσει ένα συνολικό αποτέλεσμα του τι ακριβώς γίνεται. Γιατί είναι το σύνηθες ότι πολλές φορές έρχονται γυναίκες με συμπτωματολογία είτε από το ουροποιητικό είτε από το ορθό. Συνήθως αυτά τα δύο είναι και λιγότερο από τη μήτρα. Και πολλές φορές κάνουμε την εξέταση και βλέπουμε ότι υπάρχουν σημαντικά προβλήματα και στα άλλα διαμερίσματα. Οπότε, καλό είναι και για τον κλινικό γιατρό καταρχήν, ο οποίος θα κατευθύνει μετά την αντιμετώπιση της ασθενούς και τη θεραπεία της. Καλό θα είναι και για τον ίδιο να γνωρίζει ακριβώς τι γίνεται. Ότι πέρα από αυτό που μου λέει η γυναίκα, ότι έχω δυσκολία στην κένωση ή έχω ακράτεια, ξέρω εγώ, ούρων ή κοπράνων κτλ. Να γνωρίζει ότι πέρα από αυτό υπάρχουν και κάποια άλλα θέματα, τα οποία μπορεί να είναι μόνο λειτουργικά ή μπορεί να είναι και ανατομικά. Και φαντάζομαι ότι αυτό παίζει κάποιο βασικό ρόλο στο πώς θα αντιμετωπιστεί η εκάστοτε περίπτωση, ανάλογα με το τι προβλήματα υποκείμενα υπάρχουν. Το ρωτάω επίτηδες σε αυτό, γιατί είναι πολύ σημαντικές οι περιφέρειες που παίρνουμε το μαγνητισμό. Στην ουσία μπορούμε να δούμε την έκταση του πηλικού εδάφους και ειδικά τα πλάγια πηλικά τυχώματα. Επίτηδες την έκανα αυτή ερώτηση, γιατί είναι τόσο σημαντική η μαγνητική τομογραφία στη διάγνωση. Γιατί άμα έχουμε σωστή διάγνωση, θα έχουμε και τη σωστή θεραπεία. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που ήσασταν εδώ σήμερα και εσάς που ήσασταν παρόντες και παρούσες και τους διαδικτυακούς μας θεατές. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.